Hello, Ανώνυμος εδώ. Ξεκινάμε σήμερα 6 του μήνα. Πάμε στο City Action. Μια διοργάνωση μέσα στο κέντρο της Πάτρας, μια ποδηλατάδα χαλαρή. Έχουμε ένα Carrera Alpina. Πρέπει να είναι από τότε που γεννήθηκα. Του 80 μοντέλο. Καθαρό πένα. Είμαστε στο τρένο και πάμε στο parking του ΝΟΠ. Έχουμε κάνει και γραφούλα με νουμεράκι και μαζί μου ποιος άλλος βέβαια, Enduro Chris με το Specialized. Τώρα τι χαλαρό θα κάνει αυτός εδώ άτιμος με το Specialized μέσα στην ποδηλατάδα, δεν ξέρω. Μάλλον συνήθως Σούζα θα είναι. Κάταγα. Εγώ τσάκερ έχεις και δεν είσαι αυτός. Μάλιστα. Οπότε τα λέμε μόλις κατέβουμε από το τρένο. Δεν ξέρω αν έχει να πει κάτι ο Enduro Chris. Έχω να πω. Αυτό που έχω να πω είναι ότι σήμερα θα βρεθούμε με περισσότερα παιδιά. Θα πέσει περισσότερη δουλειά, περισσότερη σούζα σήμερα, διότι θα είναι και πολλά άτομα. Και βλέπουμε προς το βράδυ με Νότιο Πάρκο, άμα πάμε. Οπότε τα λέμε με τους υπόλοιπους. Έχουμε φτάσει Νότιο Πάρκο. Έχουμε μαζευτεί όλοι. Εδώ το bike, εδώ το bike. Εδώ το bike, το Santa Cruz. Λένε τους κανόνες, η ώρα είναι 7 και αρχίζουμε. Πάμε. Enduro Chris στο City Action με πολλή συμμετοχή ποδηλάτου. Enduro Chris! Σαπλόβα τα πάντα όλα. Η παρέα εδώ μπροστά. Όλη η παλιοπαρέα εδώ. Γιάννη, περίμενε καμάτα. Να τους ξεφτυλίσουμε. Είμαι λίγο μέτρα τελευταία. Κάνε μια άκρη, κάνε μια άκρη. Όχι στο πεζοδρόμιο, Πάμε, γράφω. Γράφω. Πρόσχε το κορίτσι μπροστά. Ωραίος Enduro Chris. Ωραίος. Μπράβο. Και πέρσι δεν ήξερες ποδήλατο ρε. 9 και 4 είμαστε στο σταθμό, τελειώσαμε με το City Action, πήγαμε Νότιο Πάρκο. Δυστυχώς δεν μπορούσαμε να βγάλουμε και πολλά clips, διότι ήταν πάρα πολλά άτομα εκεί πέρα. Είχαμε κάτι πεσήματα, όχι εμείς ευτυχώς. Τώρα την επόμενη φορά που θα ξανάρθουμε θα ανέβουν και άλλα πράγματα. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.